όλοι θέλουν επιβράβευση. Και εδώ υπάρχει και μια διαφοροποίηση. Τα δικηγορικά γραφεία είναι λίγο πιο συνηθισμένα σε αυτό το πράγμα. Συμμετέχουν σε βραβεύσεις και από αντίστοιχες διοργανώσεις του εξωτερικού. Ενώ τα εσωτερικά νομικά τμήματα είναι λίγο πιο εσωστρεφή. Οπότε αυτό είναι η τέλεια ευκαιρία να βγουν όλα στο φως. Μεγάλες δικηγορικές εταιρείες, μικρότερα δικηγορικά γραφεία που μπορεί να μην έχουν τόσες ευκαιρίες και κυρίως τα εσωτερικά τμήματα. Η αγορά της ενέργειας είναι το μέλλον, είναι το μέλλον του πλανήτη, είναι το μέλλον της χώρας. Έχει πάρα πολλές πτυχές, είναι περίπλοκη, έχει ρυθμιστικά, έχει θέματα transactional τα οποία απαιτούν συγκεκριμένες γνώσεις. Θεωρούμε ότι σε όλες αυτές τις πτυχές η απαραίτητη γνώση χρειάζεται για να μπορέσει να δώσει κανείς την επιτυχημένη συμβουλή σε αυτό το συγκεκριμένο κλάδο. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τους διοργανωτές της Μπούσιας, η οποία στέκεται πάρα πολύ κοντά στα νομικά επαγγέλματα, στο νομικό κόσμο, τόσο μέσω των βραβείων, όσο και μέσω του περιοδικού Lawyer, το οποίο αποτελεί μια πνοή φρεσκάδας στο νομικό τύπο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ την Μπούσιας για αυτή την πρωτοπόρα ιδέα. Να μας μαζέψει όλους εδώ, να προσπαθήσουμε να μας έδωσε την ευκαιρία να καταφέρουμε να καταγράψουμε το έργο μας, γιατί εμείς συνήθως οι δικηγόροι γράφουμε, χωρίς να καταλάβουμε τελικά πόσο πολύ δουλεύουμε. Προσπαθώντας να περιγράψουμε το έργο μας, διαπιστώσαμε και εμείς τελικά πόσο πολύ δουλειά έχουμε κάνει. Και να μας δώσει όλη αυτή τη χαρά τελικά, να βρεθούμε όλοι εδώ οι συνάδελφοι, να δώσουμε χαρά ο ένας τον άλλον. Για το θεσμό καταρχάς να πω ότι είναι ένας πολύ καλός, μια πολύ καλή πρωτοβουλία από την Μπούσιας Communication. Υπήρξε εξαιρετική διοργάνωση, είναι μια εξαιρετική ευκαιρία προς τους συναδέλφους να έχουμε μια πολύ καλή συνεργασία και επαφή. Πραγματικά ελπίζω να καθιωρηθεί ως θεσμός και είμαι πολύ χαρούμενη για αυτή η βράβευση που αφορά τη δική μου την ομάδα προσωπικά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τους διοργανωτές. Θεωρούμε ότι είναι πολύ σημαντική πρωτοβουλία. Ευελπιστούμε ότι θα το συνεχίσουν, θα το ενισχύσουν και τους εύχομαι πάντα τέτοια και καλύτερα. Για εμένα αυτά τα βραβεία αποτελούν το επιστέγασμα μιας 20ετούς πορείας, συνεπούς προσπάθειας πάνω στον κλάδο του digital. Έναν ανερχόμενο κλάδο, στον οποίο όμως έχουμε την τύχη να ασχολούμαστε πάρα πολλά χρόνια και να έχουμε συνεργαστεί με πάρα πολλούς φορείς, με εταιρείες του πολλών χώρων και από πολλές διαφορετικές, από διαφορετικά markets. Και ήταν μια πάρα πολύ μεγάλη τιμή το να βραβευτούμε από μια επιτροπή συναδέλφων, να εκτιμηθεί το έργο μας και ουσιαστικά να μας δώσει το κίνητρο να συνεχίσουμε ακόμη πιο δυναμικά. Είναι μία επιβεβαίωση των κόπων, είναι μία ηθική ικανοποίηση για όλους τους συνεργάτες μας, για τους πελάτες μας, για όσους μας έχουν δείξει την εμπιστοσύνη τους τόσα χρόνια και συνεχίζουμε. Ήταν μία τιμή να κριθούμε από συναδέλφους, να κριθούμε ανάμεσα από συναδέλφους και ήταν και ένα boost να μας δώσει ένα κίνητρο να συνεχίσουμε, να προσπαθούμε και να ξεπερνάμε τους εαυτούς μας. Να ευχαριστήσουμε την εταιρεία. Ήταν πράγματι μια πρωτότυπη σκέψη. Η πρώτη φορά που έρχεται κάτι τέτοιο στην Ελλάδα, στα βήματα αντίστοιχων προσπαθειών στο εξωτερικό. Χρειαζόμασταν και τον θεσμό και αυτή την όμορφη βραδιά και ελπίζουμε τα επόμενα χρόνια να επαναληφθεί δυνατότερο και ή τουλάχιστον με την ίδια επιτυχία. Έχουμε την άποψη ότι η επιτυχία είναι πάντα συλλογική και στην περίπτωση της παροχής των δικηγορικών υπηρεσιών, των νομικών υπηρεσιών, αυτό που μπορεί να διακρίνει μια ομάδα είναι η συνοχή, ο επαγγελματισμός, η συνέπεια και το ήθος. Νομίζω ότι αυτά είναι στοιχεία αναπόσπαστα στη δική μας την ομάδα που δουλεύει συλλογικά, με μεράκι, με αυταπάρνηση και έχει ένα καλό αποτέλεσμα που δυσπιστώνεται τόσο από τον εμπορικό κόσμο, από την αγορά, όσο πλέον και από τη δικηγορική αγορά. Και γι' αυτό είμαστε περήφανοι.